Τάσο Καραβατζό το γνώρισα στα πρώτα μου αθλητικά βήματα, όταν ερχόταν συχνά στο δημοτικό μας στάδιο. Ήταν το 2005 που γίνονταν οι εργασίες για να τοποθετηθεί το ταρτάμ στον χωμάτινο στίβο. Ερχόταν να δει την πορεία του έργου και ενδιαφερόταν να γίνει ό,τι καλύτερο. Και το αναφέρω αυτό γιατί ο συνθετικός τάπητας που απέκτησε τότε στο στάδιο μας βοήθησε εμένα και τους υπόλοιπους συναθλητές μου να κάνουμε προπονήσεις σε κατάλληλες συνθήκες και να βελτιώσουμε κατακόρυφα τις επιδόσεις μας. Γι' αυτό και σήμερα... Ήρθανε για το φίλο μου τον Τάσο, το δικό σας άνθρωπο, που ξέρω πώς το λέτε. Το καλό παιδί, ο Αικίλιος Τάσος. Εγώ όμως ήρθα να σας αναδείξω έναν άλλο Τάσο που εσείς δεν το ξέρετε. Ότι έχει περάσει πολύ τα όρια της πόλης σας η δημαρχοντία του Τάσου. Ο Τάσος έχει καταγραφεί ως ο δήμαρχος που συνδυάζει το όραμα, το ήθος και την αποτελεσματικότητα. Αυτός είναι ο Τάσος, ο δήμαρχός σας, το δικό σας παιδί. Φίλες και φίλοι, συμπολίτες και συμπολίτες, με αυτήν έτσι την μεγαλειώδη σημερινή συγκέντρωση δίνεται ένα δυνατό μήνυμα αγώνα, νίκης και ελπίδας, ενότητας, που είναι σημαντική για τη σημερινή περίοδο. Και πρέπει να δυναμώσουμε λοιπόν όλοι τον αγώνα και την προσπάθειά μας στη τελική ευθεία με τις εκλογές της 18ης Μαΐου. Και για να είστε σίγουροι ότι όλα τα μηνύματα από όλο το έδρος και πλάτος του Δήμου είναι θετικότατα. Είμαστε μπροστά, πάμε δυνατά, πάμε για τη νίκη. Είναι το ψηφοδέλτιο της νίκης. Να είστε βέβαιοι γι' αυτό με άξιους, ικανούς και έμπειρους υποψηφίους, γυναίκες και άντρες από τα Ανθέμια, την Ειρηνούπολη, την Άουσα. Σε μια δύσκολη περίοδο καταφέραμε οι συνεργάτες μου και εγώ να κρατήσουμε το Δήμο μας όρθιο και σήμερα να είναι από τους πιο υγιείς οικονομικά δήμους της χώρας. Όπως έχουμε πει, εντάξαμε την περίοδο που μας πέρασε 31 έργα, τα είπε ο κ. Μπένος, στο έσπα συνολικού προϋπολογισμού ξεπερνάνε τα 40 εκατομμύρια, από τα οποία πολλά έχουν ολοκληρωθεί και άλλα φυσικά υλοποιούνται. Στηρίξαμε την κοινωνική αλληλεγγύη με συγκεκριμένες πρωτοβουλίες και δράσεις. Το πρόγραμμά μας 2015-2019 είναι ολοκληρωμένο, είναι πληρέστατο, είναι αυτό το οποίο μπορείτε να το παραλάβετε στη συνέχεια, αλλά και να ανατρέξετε στην ιστοσελίδα της παράταξης και κοστολογημένο. Γιατί μπορεί να ακούτε έργα, θα κάνουν εκείνο και εκείνο και εκείνο, αλλά να μας πούν το πώς θα τα κάνουν. Με όχημα λοιπόν την εμπειρία των έργων μας και προορισμό των μέρων, διεκδικούμε να φέρουμε τα επόμενα χρόνια να διπλασιάσουμε αυτόν τον προϋπολογισμό των 40, να τα κάνουμε 80 εκατομμύρια, αξιοποιώντας την επόμενη προγραμματική περίοδο, το Σύμφωνο Εταιρικής Σχέσης 2014-2020. Θέλουμε λοιπόν τον τόπο μας, το Δήμο μας, την Άουσα, τα δημοτικά διαμερίσματα, να το κάνουμε ένα Δήμο πρότυπο. Μια πόλη ανοιχτή, μια πόλη πράσινη, να αξιοποιήσουμε τα συγκριτικά πλεονεκτήματα και φυσικά πάντα και τις νέες τεχνολογίες με εξωστρέφεια και καινοτόμες δράσεις. Είμαστε η μόνη δημοτική παράταξη από τις υπόλοιπες δημοτικές παρατάξεις, η οποία με συνέπεια και συνέχεια αγωνίστηκε και πέτυχε να γίνει ενιαίος ο Δήμος μας και ενιαίος ο τόπος μας. Γι' αυτό και έχουμε την ιστορική ευθύνη να συνεχίσουμε το έργο που ξεκινήσαμε στην πρώτη θητεία μας, βάζοντας τα θεμέλια του νέου Δήμου. Άρα λοιπόν, τώρα είναι η δεύτερη θητεία που ζητούμε την εντολή του λαού για να θεμελιώσουμε ακόμη καλύτερα την ενότητα, την κοινωνική συνοχή και τη συνεργασία μέσα στον μεγαλύτερο διευρυμένο Δήμο. Θέλω επίσης από τώρα κιόλας να τονίσω, γιατί πραγματικά αυτό το αισθάνομαι, φίλοι και φίλες, ότι την επόμενη μέρα των εκλογών δεν θα υπάρχουν νικητές και ηττημένοι. Νικητής θα είναι ο ίδιος ο λαός του Δήμου μας. Θα είναι μια νίκη της ελπίδας για το μέλλον και τη νέα γενιά. Πρέπει να είμαστε λοιπόν ενωμένοι και θα είμαστε ενωμένοι. Γιατί σε αυτή την πορεία ποτέ δεν ένεσα μόνος, ποτέ δεν νιώσαμε σαν παράταξη μόνοι. Συνεχώς ανανεωνόμαστε και εμπλουτιζόμαστε και γινόμαστε όλο και περισσότεροι λοιπόν. Αυτό το ποτάμι συνεχίζει τη ροή του, συνεχίζει την πορεία του
και 18 Μαΐου θα δώσουμε τη μεγάλη απάντηση, τη μεγάλη νίκη της αυτοδιοίκησης του νέου Δήμου της Νάουσας. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, καλό αγώνα και καλή μας επιτυχία σε όλους τους συνυποψηφίους.